Ουσιαστικά εμείς δεν σταματήσαμε καθόλου την προετοιμασία, γιατί όλο το 2012 με 2013, από τον Αύγουστο μέχρι και τέλη Ιουλίου, είχαμε αγώνες. Σταματήσαμε ουσιαστικά για μια εβδομάδα και εδώ και 10 μέρες περίπου ξεκίνησαμε την προετοιμασία των αθλητών μας εν ώψη του περιφερειακού που θα γίνει στη Φλόρινα, που είναι 14 Σεπτεμβρίου, και φυσικά το Παλένι που είναι 21-22 Σεπτεμβρίου στην Αθήνα. Εκεί που είναι το εισιτήριο που θέλουμε ουσιαστικά, ένα αθλητής που θα πάρει το χρυσό μετάλλιο θα έχει την ευκαιρία να πάει σε παγκόσμιο που είναι τον Νοέμβριο στην Ισπανία και το Φεβρουάριο στην Πορτογαλία που είναι το Ευρωπαϊκό των Εφήβων Νέων. Στην συνέχεια έχουμε το πρωτάθλημα των παιδών κορασίδων και μετά των αγώνων γυναικών. Δηλαδή μέχρι του χρόνου και πάλι τον Ιούλιο έχουμε αγώνες συνεχόμενους. Μπορώ να πω ότι τα παιδιά δεν έχουν χάσει τίποτε. Είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση και σωματικά αλλά και τεχνικά. Νομίζω πως όλα θα πάνε καλά, αν έχουν το μυαλό τους και δεν κάνουν λάθη τα οποία θα τους ηχήσει το βάθρο, θα πάνε πάρα πολύ καλά. Φυσικά εδώ με την κυρία Βασιώτου Πανετσίδου που ουσιαστικά είναι δίπλα μου σε οτιδήποτε και να χρειαστεί. Νομίζω ότι χτίζουμε μια ομάδα η οποία για τα επόμενα 10 χρόνια θα είμαστε πολύ καλά σε μετάλλια στον χώρο του Πανελλήνιου και όχι μόνο. Αυτή είναι φυσικά και όλη μας η δουλειά που κάνουμε εδώ για πάρα πολύ καιρό. Νομίζω με τη Ράνα έχουμε χτίσει την ομάδα που πρέπει να χτίσουμε, γιατί δεν βγάζουμε αθλητές μόνο που τώρα ξεκινάνε, αλλά και αυτοί που έρχονται από πίσω. Πιστεύω, Νίκο, ότι όλες αυτές τις μεγάλες επιτυχίες που είχαν οι αθλητές μας το έχουν αποδείξει αυτό. Έχουν ανέβει πάρα πολλές φορές στο βάθρο. Και βέβαια τη μεγαλύτερη επιτυχία αυτή που είχαμε πέρυσι στην Καρμελίδη. Φέτος, το 2013 πλέον ξεκινήσαμε τη νέα σεζόν. Έτσι ανέβει στο ψηλότερο σκάλι του βάθρου στην Ευρώπη. Το μαγικό χρυσό που πήρε η Ελλάδα μας. Τα λέει όλα. Και βέβαια έχουμε πάρα πολλά παιδιά τα οποία πλησίασαν πάρα πολύ το μετάλλιο. Πέμπτη θέση του Πάρη του Κλέβαρ, πέμπτη θέση του Παδέμου του Διαμάντη. Πιστεύω ότι φέτος η χρονιά μας θα είναι πολύ καλή και θα έχουμε πολύ περισσότερες και μεγαλύτερες επιτυχίες. Και να πούμε βέβαια ότι η σημαία της σχολής είναι η Νίκη Πανετσίδου που μετράει 5 μετάλλια ευρωπαϊκά, παγκόσμια, βαλκανικά, μεσογειακά και όχι μόνο. Θα πάνε όλα καλά. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Σπορτόραμα για κάθε τι που κινείται στην πόλη μας και είναι κομμάτι αθλητικό, είναι εκεί. Και να ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Ευχαριστούμε. Καλή δύναμη και σε εσάς που προβάλλετε και τον αθλητισμό και τον πολιτισμό. Έτσι, τα πράγματα τα οποία κάνουν τη ζωή μας πολύ καλύτερη. Να είστε καλά. Yes, I came here this summer for training, and I'm here in the dojo of Panachidis, Sensei Panachidis. It's really good to train here because when I come here, it's always really hospitality. It's a really high hospitality. I feel home here. They make me to feel home, and when I train here, I train with one of the best fighters in Greece, and it feels great to train with these guys. I'm really lucky to train here, and mostly because of Sensei Panachidis, I feel that my karate is improved a lot over the years. This is why the last 4 years I'm on the podium of the European Championships of the seniors, and this is why I keep continuing this road, and it's going great, all because of this dojo. Okay. The next plans for me will be the competitions in Germany, the German Open, which is a big Premier League tournament, and afterwards I will have the combat games in St. Petersburg, which will be also one of the biggest tournaments in the karate league, in the karate world. I feel that I make a good start training here, especially because the guys here, they keep me really sharp, and I'm starting to feel ready for it, which is great. Μετά τους μεσογειακούς αγώνες που διεξήχθηκαν στην Τουρκία, εντάξει, πήγαν καλά τα πράγματα, ξεκουράστηκα για 1 μήνα περίπου. Σήμερα είναι η πρώτη μου μέρα στην προπόνηση και οφείλω να ομολογήσω ότι ψιλοκουράστηκα λίγο, δεν είχα συνηθίσει. Στόχος μου τώρα είναι οι αγώνες Premier League που θα γίνουν στη Γερμανία τέλη Σεπτεμβρίου. Αργότερα έχουμε πάλι άλλο ένα Karate League στην Αθήνα και άλλο ένα τον Νοέμβριο στην Αυστρία. Στόχος μου απλά είναι το βάθρο. Βασικά θέλω τώρα πιο πολύ να συγκεντρωθώ στην προπόνησή μου, πιο πολύ συντακτική, γιατί όλη αυτή τη χρονιά αυτοί οι αγώνες είναι μεν σημαντικοί, αλλά δεν είναι ο στόχος μου, ο οποίος είναι την επόμενη χρονιά που θα είναι στη Φιλανδία το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα. Απλά τώρα και το παγκόσμιο φυσικά, στη Βρέμη, στη Γερμανία. Απλά τώρα κάνουμε μια διατήρηση
και ευελπιστούμε από τη νέα χρονιά, το 2014, να είναι μια από τις καλύτερες χρονιές που έχουν περάσει στην καριέρα. Έχουμε εδώ και το Ρενέ Σμάλ, το αγόρι μου, ο οποίος έχει έρθει για προπόνηση και φυσικά για να ξεκουραστεί. Και θα συνεχίσουμε και με ένα ακόμη αθλητή που θα έρθει από την Αγγλία, έρχεται για να προπονηθεί μαζί μας σε λίγες μέρες και ελπίζουμε πάνε όλα καλά. Ευχαριστούμε πολύ που έχετε έρθει εδώ πέρα και μας στηρίζετε. Να πούμε... Είμαι ο Παπαδόπουλος Διαμαντής, θα παίξω στην κατηγορία κάτω 21 ετών, στα συν 76 και προετοιμάζομαι αυτόν τον καιρό για το Πανελλήνιο που θα γίνει τα προκριματικά στη Φλόρινα και η τελική κάτω στην Αθήνα. Προετοιμαζόμαστε σκληρά εδώ πέρα με τα παιδιά και γενικά έχουμε ένα καλό κλίμα εδώ πέρα. Οι προπονήσεις είναι εξαιρετικές, έχουμε κόντρα μεταξύ μας με την καλή την έννοια πάντα και πιστεύω να τα πάμε όλοι πολύ καλά σε αυτό το Πανελλήνιο. Γεια σας, λέγομαι Χαραλαμπίδης Γιάννης, θα παίξω στους νέους άνδρες στα 61 κιλά. Προετοιμαζόμαστε εδώ πολύ σκληρά, η σχολή έχει πολύ καλό επίπεδο και μας βοηθάει να βελτιώνουμε τα λάθη μας πιο γρήγορα, ώστε να είμαστε πιο έτοιμοι στους μεγάλους αγώνες, όπως ευρωπαϊκό, παγκόσμιο κτλ. Γεια σας, είμαι ο Κανελίδης Τηλέμαχος. Θα παίξω στους εφήβους στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα. Κάνουμε μια πολύ σκληρή προετοιμασία εδώ πέρα, όπως βλέπετε. Υπάρχει πολύ καλός ανταγωνισμός μεταξύ μας, όλα τα παιδιά είμαστε στο ίδιο επίπεδο, οπότε κοντραριζόμαστε και κάνουμε την καλύτερη δυνατή προπόνηση που μπορεί να γίνει. Τα παιδιά ετοιμάζονται πάρα πολύ σκληρά όλο αυτό το καλοκαίρι. Πιστεύω ότι θα είναι πάρα πολύ έτοιμα στους αγώνες που θα πραγματοποιηθούν μέσα Σεπτέμβριο. Ελπίζουμε η εθνική ομάδα να απαρτιστεί από τα παιδιά του συλλόγου μας, όπως γίνεται και κάθε χρόνο, και θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατό εμείς οι δάσκαλοι και οι προπονητές να είμαστε πάντα πίσω από τα παιδιά και να καταφέρουν αυτή τη σπουδαία διάκριση για να μπουν εθνική ομάδα και να βγουν στο εξωτερικό στους επόμενους μήνες.
Τόση παρακολουθία! Αγιά! Αγιά! Καλά, παιδιά, δεν λέω ποιος θα κάτσει, δεν με ενδιαφέρει. Καθίστε. Το ίδιο πράγμα. Καθίστε κάπου 7, και 7 πίσω, για να κάνω κάτσω εδώ. Αλλά κάτι,